Καλησπέρα. Σήμερα έχουμε στη Ράμπα το νέο μας project. Θα τοποθετήσουμε ένα δοχείο αναθυμιάσεων, το οποίο μαζεύει το λάδι εδώ μέσα. Μπαίνει ένα σωληνάκι, μπαίνει αυτό το σωληνάκι με την τάπα. Το κατεβάζεις εδώ χαμηλά, ούτως ώστε μετά από κάποια περάσματα ανοίξει την τάπα, αδειάζει το λάδι σε περίπτωση που έχει μάσει κάτι, κλείνεις την τάπα και φεύγεις χωρίς να λύσεις το επόζητο, χωρίς να έχεις το θέμα να σου το κάνει χάλια εδώ πάνω, να φύγουν λάδια στον τροχό και οτιδήποτε μπορεί να δημιουργηθεί. Είναι μια νέα κατασκευή, το έχουμε δοκιμάσει και σε άλλα. Δουλεύει, γι' αυτό το τοποθετήσουμε και εμείς στο δικό μας. Είναι αυτό εδώ το πραγματάκι. Είναι καταστεί την πλάκα αυτή που έδειξα πριν, με το φιλτράκι. Έχει καλύτερη αναπνοή ο κινητήρας και χωρίς να έχει θέμα να διαρροεί λαδιού. Δηλαδή συγκεντρώνει το λάδι πάνω σε αυτό και με το σωληνάκι το αδειάζει όταν χρειαστεί. Μπορεί να μην βγάλει κάτι, αλλά το ελέγξει. Έχουμε πάρει επίσης την πλάκα, μπαίνει μέσα στο κάρτερ πάνω από κάτω από την αντλία λαδιού, ώστε όταν φεύγεις με χαμηλό 18, τα λάδια να μην φεύγουν πίσω, να μπορεί να μην μείνει από λάδια αντλία. Για χαμηλά 18 μέτρα είναι αυτό, όσο αν φεύγεις το 1.4, καλό είναι να έχεις την πλάκα, γιατί μένει η αντλία από λάδι και ανάβουν τα κουζινέτα, χτυπάει κουζινέτο εύκολα. Έτσι ώστε αυτό κρατάει το λάδι κάτω για να μην έχουμε αυτό το θέμα. Θα το τοποθετήσουμε και αυτό, θα το δείξουμε και αυτό στο βίντεο και πάμε να αρχίσουμε τη συνομολόγηση. Έτοιμο τοποθετημένο. Την γύρωση την αφαίραμε στο πλαίσιο. Θα κάνουμε όμως ένα μικρό κομμάτι ακόμα γύρωσης από εκεί και θα το δώσουμε στην μίζα κάτω. Και δεν φτάνει. Έχουμε τις μπαταρίες πίσω, έχει δύο μπαταρίες και δεν φτάνει. Σε άλλα που έχουμε κανονικά την μπαταρία, λογικά θα φτάσει και θα δώσει κατευθείαν στη μίζα. Και από εδώ είναι το σωληνάκι που κατεβαίνει, βγάζεις την τάπα, αδειάζουν τα λάδια, ξαναβάζεις την τάπα και είσαι έτοιμος, χωρίς να έχεις κίνδυνο απώλειας λαδιού έξω.